ο έφορος της γυναικείας ομάδας ποδοσφαίρου του ΠΑΟΚ, ο κύριος Κώστας Βαρδαλής. Στη γραμμή θα έχουμε έτσι μια κουβεντούλα, γιατί υπάρχει μεγάλο παιχνίδι αύριο, κύριε Βαρδαλή. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Στέργιο, σε εσένα και στους ακροατές. Πραγματικά φοράμε τα γιορτινά μας στην Ευρώπη και θεωρώ έτσι να το τελειώσουμε γιορτινά, να έχουμε δύο νίκες έτσι ώστε να μπορούμε να πάρουμε και την πρόκριση. Αλλά έχουμε το αυριανό παιχνίδι που πρέπει να το κερδίσουμε για να πάμε στο επόμενο. Άρα λοιπόν έχουμε αντίπαλο τη Σουόνση. Από την Ουαλία, είμαστε, ναι, από την Ουαλία, και είμαστε πανέτοιμοι από όλες τις πλευρές. Εδώ και 1,5 μήνα η ομάδα έχει προετοιμαστεί. Δεν έχουμε ιδιαίτερα προβλήματα τραυματισμών. Πάμε δηλαδή ολοκληρωτικά με το ρόστερ και θεωρώ ότι δεν φοβόμαστε κανέναν. Πάμε για την νίκη. Στο γήπεδο του Πυρικού, κύριε Βαρδαλή, το παιχνίδι. Ναι, 4,5 ώρα, Στέργιο. Νομίζω περιμένουν και τα κορίτσια, έτσι ακριβώς, περιμένουν τα κορίτσια όσο το δυνατόν. Εντάξει, και οι μέρες είναι λίγο μυστήριες. Είναι περίοδος διακοπών για αρκετούς, όχι για όλους, μετά το 15 Αύγουστο, αλλά εντάξει, δόξα τω Θεώ, στην Κατερίνη το στοιχείο το ασπρόμαυρο είναι έντονο και απ' την άλλη και η απόσταση στη Θεσσαλονίκη είναι μισή ώρα δρόμος. Δεν είναι κάτι το τρομερό, νομίζω. Πραγματικά τους περιμένουμε, τους έχουμε ανάγκη. Να γίνει ο 12ος παίκτης της ομάδος και θεωρώ ότι θα τα πάμε καλά φέτος. Υπάρχει εισιτήριο, κύριε Βαρδαλή, έτσι να πούμε και κάτι χρηστικό στον κόσμο? Υπάρχει ένα εισιτήριο της τάξης των 5 ευρώ. Και για τους φιλάθλους μας, όποιος θέλει να προμηθευτεί και εισιτήριο διαρκείας, το οποίο μπορεί να παρακολουθήσει τα ευρωπαϊκά και όλο το πρωτάθλημα. Θα υπάρχουν εισιτήρια έξω στο κήπεδο αύριο, να φανταστώ. Από το κήπεδο του Πυρικού. Ναι. Άρα εντάξει. Ναι, ναι. Αν θέλει κάποιος να πάει, να μην ανησυχεί αν υπάρχει και το τήριο ή όχι. Οπότε και αυτό το θέμα είναι λυμένο. Η Σουόνση τι ομάδα είναι, κύριε Βαρδαλή? Εντάξει, είναι από τη Βρετανία, οκ, okay, αλλά άλλο ανδρικό ποδόσφαιρο της Αγγλίας και άλλο το γυναικείο σε κάθε περίπτωση. Αλλά είναι καλύτερη ομάδα από τον ΠΑΟΚ. Είναι στα κυβικά του ΠΑΟΚ. Τι ομάδα είναι, έτσι με δύο λόγια? Θα δώσω το στίγμα γενικότερα ό,τι αφορά την Ευρώπη. Όλες οι ομάδες είναι οργανωμένες σε επαγγελματικά πρότυπα. Πραγματικά και οι τρεις ομάδες, Φερεντσβάρος, Ρέιντζερς και Σουόνση, είναι στα επίπεδα, θεωρώ, του ΠΑΟΚ. Και αυτό που έχουμε ένα πλεονέκτημα, θα το έλεγα 5% ό,τι αφορά την έδρα, 10%. Αυτό είναι το πλεονέκτημα του ΠΑΟΚ. Και με τον κόσμο φανταστείτε ότι θα έχουμε μεγαλύτερα ποσοστά, έτσι ώστε να πάρουμε και τα δύο παιχνίδια. Και αυτός είναι ο στόχος μας. Είναι μεγάλη υπόθεση για όλους στην ομάδα, το να προχωράει η ομάδα στο Champions League, που κακά τα ψέματα είναι άλλο επίπεδο το γυναικείο ποδόσφαιρο σε άλλες χώρες, και το έχει δει και ο ΠΑΟΚ αυτό τα προηγούμενα χρόνια, αλλά και ο ΠΑΟΚ πλέον μπορεί να κοιτάξει ορισμένες ομάδες στα μάτια. Εντάξει, όχι τη στοπ. Δηλαδή, έβλεπα στιγμιότυπα πέρσι το Μάιο, νομίζω, το τελικό των γυναικών. Εντάξει, μιλάμε τώρα για άλλο άθλημα σε σχέση με το ελληνικό γυναικείο ποδόσφαιρο. Αλλά δεν είναι οι ομάδες στο επίπεδο της Λιόν ή της Μπενφίκα ή της Μπαρτσελώνα ή δεν ξέρω ποιες άλλες ομάδες. Όχι, όχι, ούτε της Μπενφίκα που αντιμετωπίσαμε προπέρσι. Αλλά θα έλεγα και ο ΠΑΟΚ λειτουργεί σε ευρωπαϊκά πρότυπα. Το ξέρουμε, το έχουμε πει εδώ και 5 χρόνια ότι λειτουργούμε στη Μεσίβρια. Για παράδειγμα, τώρα βρίσκεται η ομάδα στο στούντιο εδώ του γηπέδου να φωτογραφηθεί για το Champions League, για όλη τη σεζόν. Εντάξει, από εκεί και μετά θεωρώ ότι και με την ανανέωση πέρσι που κάναμε με μέσο όρο κάτω από 20 χρονών, παίξανε ένα πρωτάθλημα, το πήρανε και θεωρώ ότι έχουμε προσθέσει πάρα πολύ ταχυδύναμη στην ομάδα, έτσι ώστε, και πολύ ταλέντο, έτσι ώστε πιστεύω ότι φέτος θα είναι η χρονιά μας. Και γιατί όχι και μια χρονιά να διεκδικήσουμε να μπούμε στον όμιλο που θα τα παίζουμε τα παιχνίδια, τα έχουμε δηλώσει στο γήπεδο της Τούμπας. Μακάρι, θα είναι πραγματικά τεράστια υπόθεση. Αν δεν κάνω λάθος, 20 χρόνια μετά την πρώτη παρουσία της ομάδας στο γυναικείο Champions League συμπληρώνεται φέτος. Οπότε και αυτό, ναι, γιατί όχι να μην
τα καταφέρει φέτος η ομάδα που παραδοσιακά στην Ελλάδα είναι η κυρίαρχος, δεν το συζητάμε, αλλά στην Ευρώπη, εντάξει, ο ανταγωνισμός είναι έντονος. Έχει καταγράψει η ομάδα επιτυχίες για κάποιους που δεν γνωρίζουν, έτσι δεν είναι, κύριε Βαρδαλή? Δεν είναι κάθε φορά τελειώνει η ιστορία με το καλημέρα. Έχει προχωρήσει η ομάδα. Όχι, όχι, έχει, δύο φορές έχει περάσει στους 32. Mm-hmm. Βέβαια, Στέργιο, να ξέρει και ο κόσμος, θεωρώ ότι κάθε χρόνο, έτσι με τις προτροπές της UEFA και της FIFA, το γυναικείο ποδόσφαιρο ανεβαίνει σε ποιότητα πάρα πολύ και επενδύουν οι μεγαλύτερες ομάδες όλο και περισσότερα κεφάλαια. Αυτό κάνει και ο Εραστέχνης με τον πρόεδρο μας, τον Θανάση του Κατσαρή, που κάθε χρόνο, ας πούμε, επενδύουμε και κάνουμε το κάτι παραπάνω. Γι' αυτό και παραμένουμε στην κορυφή τόσα χρόνια, έτσι. Μπορεί να όμως, φαίνεται ναι, απ' την άλλη εύκολο, όμως δεν επενδύουν τα ίδια χρήματα άλλες ομάδες για να ανέβει ο ανταγωνισμός, άρα και η ποιότητα του πρωταθλήματος, άρα έτσι δεν είναι. Είναι και αυτό ένα θέμα. Έτσι. Γιατί το έχουμε ξανακουβεντιάσει, δεν νομίζω να θέλει ο ΠΑΟΚ να είναι αδύναμες όλες οι ομάδες να κερδίζει με 10-0 για να παίρνει ένα πρωτάθλημα. Θέλει ο ΠΑΟΚ ανταγωνισμό, θέλει ντέρμπι, θέλει. Γιατί τα ντέρμπι θέλουν κόσμο. Ήδη έχουμε, Στέργιο, την ΑΕΚ και τον Παναθηναϊκό στη Β' Εθνική, που του χρόνου πρώτα θέως σίγουρα θα τους έχουμε στην Α. Που γνωρίζουμε και οι δύο ότι ο κόσμος καμιά φορά έλκεται και από ένα όνομα ιστορικής ομάδας. Δηλαδή, φαντάζομαι θα πάνε περισσότεροι στο ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός από ό,τι θα πήγαινε στο ΠΑΟΚ Αμαζόνες. Ανεξάρτητα αν ήταν πιο καλή ομάδα οι Αμαζόνες, λέμε τώρα ένα παράδειγμα. Έτσι, έτσι ακριβώς. Ωραία, οπότε ραντεβού αύριο στις 4.30 και εμείς ενημερώνουμε τον κόσμο φυσικά πάνω στο pressing θα πέσει ο αγώνας. 9 η ώρα είναι το άλλο παιχνίδι του ομίλου, πάλι στο γήπεδο του Πιερικού, Φερεντσβάρος Rangers. Μακάρι η ομάδα να προκριθεί, να τα ξαναπούμε και να παίξει στο τελικό, ας το πούμε, του ομίλου. Είναι Κυριακή στις 4.30. Κυριακή, ναι. Πάλι 4.30, Στέργιο. Μακάρι να προκριθεί η ομάδα. Δεν έχει αγώνα η ιατρική ομάδα ή κάποια άλλη ομάδα του ΠΑΟΚ. Νομίζω θα έχει και περισσότερο κόσμο από ό,τι θα έχει αύριο. Είμαι σχεδόν σίγουρος, αν η ομάδα καταφέρει, θα πάει στο τελικό. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Βαρδαλή. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ και εγώ από καρδιά, Στέργιο, για το βήμα που δώσατε στο γενικό ποδόσφαιρο. Καλό απόγευμα. Γεια σας. Ευχαριστώ. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ.